Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε στο JTech. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το Sarkoon Shark Force, που είναι ένα gaming ποντίκι που το πήρα γιατί το παλιό μου χάλασε, οπότε χρειαζόμουν ένα ποντίκι. Αυτό ήταν το μόνο που μπορούσα να βρω στα 15 ευρώ και να ήταν καλό, οπότε ας ξεκινήσουμε. Τα λέμε μετά το intro. Honey. Λοιπόν, ξεκινώντας, έχουμε κάτω γωνία δεξιά ένα μπλε logo που λέει Shark Force. Μετά από πάνω έχουμε δύο κουμπιά που είναι left και right click. Ναι. Στο κέντρο έχουμε ένα scroll wheel και στο πάνω έχουμε ένα DPI changer που κάθε φορά που το ποτάτε αλλάζει χρώμα, και αυτή τη φορά δεν αλλάζει χρώμα γιατί δεν είναι στο υπολογιστή. Ναι. Από κάτω έχουμε ένα regular sensor για το DPI sensor, που είναι κόκκινος γιατί υπάρχουν πράσινοι που αν θυμάμαι καλά είναι πιο δυνατή πράσινη και πιο δυνατή μπλε. Δεν είναι πράγματα που ασχολούμαι εγώ με αυτά. Το design του είναι αρκετά space. Έχει ένα σημείο για να κουμπάει ο αντίχειρας, που αυτό με ευχαριστήσε πολύ γιατί εγώ έχω σχετικά αντίχειρες μεγάλους. Να, και βγαίνει απ' έξω. Ναι, έχει κάτω pads, 4 pads, που είναι για άμα το χρησιμοποιείτε σε γραφείο τόσο και όχι σε mousepad, για να μην δένετε το γραφείο και να μην παθαίνει ζημιά το DPI. Και έρχεται στο κουτί, πάντα το πάτε στο κουμπάκι, και έρχεται στο κουτί με, πώς το λένε, με άλλα 4 pads για άμα διαλυθούν εντελώς να τα αλλάξετε και μετά πάρτε ένα άλλο ποντίκι, γιατί ναι, 15 ευρώ είναι. Οπότε ναι, ας πάμε τώρα λίγο να το δοκιμάσουμε. Πατάω συνέχεια κουμπάκια, συγγνώμη. Και μην ξεχάσω, το καλώδιο είναι nylon με fabric, κάτι τέτοιο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Είναι σαν τα περισσότερα καλώδια της Razer, π.χ. άμα έχετε Black Widow, ξέρετε, νομίζω ότι το Black Widow έχουν fabric, δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, αυτό και ένα gold plated USB, που αυτό δεν είναι τόσο χρήσιμο γιατί δεν αλλάζει κάτι. Είναι USB 2, τα περισσότερα ποντίκια είναι, οπότε ναι, ας δοκιμάσουμε. Λοιπόν, τώρα θα σας πω λίγο πώς είναι το review για να πάτε να δείτε το τι θέλετε. Πρώτα θα κάνουμε ένα performance test, μετά θα κάνουμε ένα click test και αυτό ουσιαστικά. Οπότε πήγαινε, δείτε ποιο από τα δύο μέρη θέλετε. Θα είναι σε λίγο στην οθόνη σας ποιο από τα δύο μέρη είναι ποιο, και να πάτε να το δείτε και να δείτε. Λοιπόν, το mouse είναι στα 1600 dpi, έχει αρκετά καλό performance όπως θα δείτε σε λίγο στο gameplay. Δεν κάνει πολύ θόρυβο, οπότε ναι, δεν ξέρω τι άλλο μπορείτε να περιμένετε για 15 ευρώ mouse. Ναι, λοιπόν, τώρα να σας δείξω το πόσο θόρυβο κάνει. Και τώρα να δείτε λίγο το performance και τα λοιπά.
Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Like, subscribe, share, comment. Πηγαίνετε τσεκάρετε τα links στο description. Έχω link από πού να το πάρετε. Από ένα καλό μου γνωστό μαγαζί, τα Skadam. Δεν ξέρω si το ξέρετε, είναι στην Αθήνα, κέντρο Αθήνας, κάπου εκεί. Ναι, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Like, subscribe, share, comment και τα λέμε την επόμενη φορά. Αντίο!